Αράο. Στην μπάλα ο Ότο και κάνει λάθος ο Πέρεθ. Και ο Κωνσταντέλιας περιμένει βοήθεια, η πάσα χαμηλά, Τάισον 1-0. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 37, Τάισον. Δεν απειλεί από το 19, έχει 3 τελικές, 2 στην εστία, ένα δοκάρι. Ο ΠΑΟΚ προηγείται. Τέταρτο γκολ του Τάισον, δεύτερο στα play-off. Ο Ότο έδιωξε, τσαφ, ο Πέρεθ και από εκεί και πέρα ο Κωνσταντέλιας. Καταπληκτική πάσα στο χώρο, Τάισον. Ανενόχλητος. 1-0. Η δουλειά είναι αρχικώς από τον Ότο που βγαίνει πρώτος στην μπάλα και απομακρύνει στα τυφλά. Σε χώρο που ο Πέρεθ φαίνεται να ελέγχει, αλλά δεν